Μ' ακούς? Ναι. Εντάξει. Όχι ακόμα. Έλα, μ' ακούς? Σ' ακούω. Εντάξει.
Να, Μ' ακούς? σ' ακούω. Μπράβο. Ωραία, εντάξει ο βιβλίος. Έλα, βάλτε το μπροστά εδώ. Μισό. Εντάξει, δεν έγινε τίποτα, δεν τρέχει, μην φοβάσαι. Πόσο? Κι ένα, έτσι. Και ένα. Είσαι κομπλέ. Να. Μπράβο. Βοηθάς, έτσι. Να. Α, βλέπεις και Τίποτα. normal. Θες παράθυρο άλλο ή όχι? Όχι, Ορίστε. Σταυρός, τι κάνεις? Εννιά, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! 30 στη δεύτερη κολόνα. 2 αριστερή συν. Σε 2 δεξιά. Σε 2 αριστερή μείον. Σε 2 δεξιά. 2 αριστερή μείον. Σε 2 δεξιά συν μετά. 50. 52 αριστερή μέσα μούρι με χάσιμο. Και έχεις 100. 100. 2 συν στο εκκλησάκι με άλμα. Προς το άλμα. 50. Χάνετε σε 2 αριστερή φρένα. Μετράει πολύ. Ναι. 22 δεξιά. Σε φουρκέτα δεξιά. Δεν τον έχω. Αλλά εγώ είναι χάλια μπροστά, κράτα με. Τα λάθη 33 αριστερή μείον. Στο τέλος. Στο τέλος είναι μείον. Εδώ. δεν έχω μούτρα καλά. Και έχεις 50. Χάνετε σε 2 αριστερή. Στο εκκλησάκι. 2 αριστερή. Οκ. 30. 3 αριστερή συν. Και έχεις 40. Χάνετε σε 3 δεξιά. Και ξαναχάνετε σε 3 αριστερή μετά. Και 80. 2 αριστερή συν συν. Και 100. 100, 2 δεξιά σως μέσα. 2 δεξιά σως. Χάνετε σε 3 δεξιά. Και 2 αριστερή. Και 3 δεξιά. Και 80. Κάτσε αριστερά. Για 3 δεξιά. Για 3 αριστερή. Θυμήσου περνάει. Και έχεις 100. 2 αριστερή φρένο. 2 αριστερή φρένο. Σε 2 δεξιά μείον. 50. 52 αριστερή φρένο. 52 δεξιά πάνω. Σε 3 αριστερή. Και 100. 3 αριστερή μείον εκεί. Μειών. 3 αριστερή μείον, ναι. Σε 3 δεξιά. Και 80. 3 αριστερή μείον, κάτσε μέσα. Εκεί. Περνάει. 3 αριστερή μείον. Κάτσε μέσα. Και 40. 2 αριστερή συν. Σε 3 δεξιά. Το νου σου. 3 δεξιά διαρκείας. Και 20. 2 αριστερή μείον. Εδώ. Σε 3 δεξιά. Και 3 αριστερή. Μέσα στο θάμνο. Μέσα. Ναι, ναι. 30. 2 δεξιά μείον. Σε 2 αριστερή συν. Μέσα μούρι. Εδώ. 2 αριστερή συν. Σε 3 δεξιά. 40. 2 αριστερή μείον. Σε 2 δεξιά. 2 αριστερή. Σε 3 δεξιά. Και 50. 2 δεξιά συν. Και έχεις άλλα 50. 2 αριστερή με φρένα. Εδώ.
50, χάνεται ευθεία. Και 3 αριστερή μείον. Φρένο. Περνάει. 40, 3 αριστερή. Και 50, 3 δεξιά. Εκεί. 3. Για 3 αριστερή. Για το S. 3 αριστερή, σως μετά. Μετά το S. Εδώ. 3 σως. Και 40, 2 δεξιά. 2 αριστερή. Και πάμε εδώ για το στενό. Δύο δεξιά, μείον, μέσα μουρί. 20, 3 αριστερή. Σε 3 αριστερή μείον. Χάνεται ευθεία. Και 23 αριστερή μετά. Εδώ. Και 80. 82 δεξιά, μείον στενό. 30, 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά. 2 δεξιά πάλι. Σε φουρκέτα αριστερή μετά. 2 δεξιά μείον. Σε 2 δεξιά. Σε 2 αριστερή. Εδώ και 2 δεξιά πάλι. 2 αριστερή μείον. Σε 2 δεξιά το χαντάκι. 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά στην ποτίστρα. Και 2 αριστερή στην συν. Χάνεται σε 2 δεξιά λακκούβες. Έχει λακκούβες εδώ, πρόσεξε το. 100, 2 αριστερή. Μείον. 2 αριστερή μείον. 80. 80. Χάνεται σε 2 αριστερή μείον. Και 2 δεξιά μετά. 2 μείον σε 2 δεξιά. 40. Στο δέντρο 2 αριστερή φρένα. Εδώ. Σε 2 δεξιά συν. 2 αριστερή. Σε 3 αριστερή. Μέσα μούρι. 40. 3 δεξιά. Σε 30. 2 αριστερή. Μείον φρένα. Σε 3 δεξιά μείον. 40, 2 δεξιά εκεί. Σε 2 αριστερή μείον σως. Εδώ. Και 80. 3 αριστερή μείον. Εκεί. 3 μείον. 3 μείον. Χάνεται σε 2 αριστερή. Και 2 δεξιά. Αλλαγή πορείας. 30, 2 δεξιά μείον φρένα. Σε 2 αριστερή σως. 2 δεξιά. 2. Εδώ. Εντάξει, πρέπει στη φορκέτα κάτω. Ναι, ναι. Στη φορκέτα ρε. Πρωτήβρο, πάμε. 3 αριστερή μείον διαρκείας. Σε 3 δεξιά. Και 80. Φορκέτα αριστερή, αλλαγή πορείας. Πήγε. Χάνεται σε 2 δεξιά, μείον στενό. Σε 3 αριστερή. Χάνεται σε πρώτη αριστερή. Και πρώτη δεξιά μετά. Δύο αριστερή διαρκείας. Σε 2 δεξιά μείον. Και 2 αριστερή στην. Μετά. 80. Χάνεται. Ελαφρώς αριστερά πηδάει. Σε 2 αριστερή μείον μετά. Εδώ. Σε 3 δεξιά. Και 30. 2 αριστερή μείον. Σε πρώτη δεξιά. Πήγε. 22 αριστερή συν. Χάνεται σε 2 δεξιά. Εκατό. 102 αριστερή. Πάνω. Σε 2 δεξιά μείον. 20. 2 δεξιά. Σε 2 αριστερή διαρκεία στενή.
Εννοώ. Ναι. Και έχεις 60. 60. Χάνεται σε 3 δεξιά. Στο δέντρο εδώ. Και 50. 2 αριστερή μείον. Σε πρώτη δεξιά. Και φουρκέτα αριστερή. 2 αριστερή. Λακκούβα. 30. 2 δεξιά μείον. Μέσα μούρι. 30. 2 δεξιά. Και 2 δεξιά μείον σως. 40. 3 δεξιά. Χάνεται σε 2 δεξιά. Διαρκείας. Και πρώτη αριστερή. 2 δεξιά. Σε πρώτη αριστερή πάλι. 20. 2 δεξιά συν μέσα. Και 30. 2 αριστερή. Πάμε σε 2 δεξιά. Και 2 δεξιά πάλι. 2 αριστερή. 2 δεξιά. Σε 3 αριστερή. Χάνεται σε 2 αριστερή. 2 δεξιά συν. Και 40. Φουρκέτα δεξιά. Πρώτης. Ανοίξου. Πάμε. Φύγε. 30. Χάνεται σε 2 αριστερή μείον φρένα. 2 δεξιά. Χάνεται σε 2 αριστερή διαρκεία. Στο τέλος κλείνει. Είναι αυτή που κλείνει στο τέλος. Πανάει, Λάκκο. 30. 2 δεξιά. Σε 2 αριστερή μετά. Και 2 δεξιά πάλι. Χάνεται ευθεία. Και 2 δεξιά. Χάνεται σε 2 δεξιά συν πάλι. Και 2 αριστερή μείον το S. 80. 2 αριστερή πάνω. Κάτι σε πάει πίσω, Λάκκο. Σε 3 δεξιά. Και έχει 200. 200 χάνεται σε 3 αριστερή. 3 αριστερή. Ναι, στα δέντρα, βράδυ. Ναι, πάμε στα δέντρα. Χάνεται σε 3 δεξιά. Πάμε εδώ. 100. Πηδάει. 3 αριστερή. Το νου σου. Πάλι. 80. 3 δεξιά συν. Χάνεται σε 4 δεξιά. 300. Χάνεται σε 4 δεξιά μείον. Μέσα μούρι. Κάνουν τα κοντιφορικά μετά. Το νου σου. 200. Χάνεται σε 4 αριστερή συν. Και χάνεται σε 2 δεξιά μείον φρένο. Εδώ μείον φρένο. Τα κατηφορικά. Σε 2 αριστερή. 100. 2 δεξιά. Μείον φρένο. Εκεί. 30. 2 δεξιά. Και πάμε για την άσφαλτο. 3 δεξιά στενό. Και 80. 3 αριστερή. Διαρκείας λακκούβες. Είναι διαρκείας όλοι. Σε 3 δεξιά. Και 2 δεξιά σως. Χάνεται σε 3 δεξιά μείον. Και πρώτη φουρκέτα αριστερή. Φύγε. 20. 3 δεξιά μείον. Και 100. Χάνεται σε 2 δεξιά. Εκεί. Σε 3 αριστερή. Σε 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά μείον. Και 30.
Χάνεται σε 3 αριστερή μείον διαρκείας. Μετά τη διαρκείας έχει 2 δεξιά σως. Εδώ. Και έχεις 100. 103 αριστερή κάτω. Χάνεται σε 3 δεξιά συν. Σε 3 αριστερή μείον μέσα μούρι. 200. 3 δεξιά μείον σε 2 αριστερή σως. 3 μείον σε 2 αριστερή. Εδώ σως. Σε 2 δεξιά. 2 αριστερές της διαρκείας. Σε 2 δεξιά πάλι μετά. 2 αριστερή. Χάνεται σε 2 δεξιά διαρκείας. 3 αριστερή. 60. 2 δεξιά μείον. Εδώ. 2 μείον. Σε 3 αριστερή συν. Χάνεται εδώ στο δέντρο. 2 αριστερή μείον. Μέσα. Σως. 30. 2 δεξιά. Σε 2 δεξιά πάλι συν. Πρόσεχε. 2 αριστερή συν μέσα. 30. 2 δεξιά μείον. Σε 2 αριστερή διαρκείας εδώ. 2 δεξιά. Πάλι σε 2 δεξιά. Πάμε 2 αριστερή διπλή. Εδώ στις κολόνες. Μία. Πάμε κι άλλη μία. Και 30. 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά μείον. Με ρυθμό. 20. 2 αριστερή μείον. Σε 2 δεξιά. 2 αριστερή συν διαρκείας. 40. 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά μείον. Εδώ. Σε 3 αριστερή μείον διαρκείας. 60. 2 δεξιά μείον πάνω. 2 μείον. Σε 3 αριστερή μέχρι πάνω. Και 2 δεξιά. 2 αριστερή διαρκείας εδώ. Διαρκείας. Σε 2 δεξιά διαρκείας πάλι. 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά συν. Και έχεις 100. 100 χάνεται σε 3 αριστερή. Και ξαναχάνεται σε 3 αριστερή μείον μετά. 2 δεξιά μείον φρένο. Εδώ. Φρένο. 2 αριστερή. Σε 2 δεξιά. 2 αριστερή. Διαρκείας. 30. 32 μείον. 2 δεξιά μείον. Σε 2 αριστερή μέσα μούρι. Σε 3 δεξιά. 2 αριστερή μείον και σε 2 δεξιά. 2 αριστερή διαρκείας. 2 δεξιά και 2 αριστερή συν. Σε 2 δεξιά εδώ, στο βράχο. 2 αριστερή μείον. Σε 2 αριστερή πάλι. Και 50. 2 δεξιά μείον, έχει gap. Εδώ. Σε 3 αριστερή διαρκείας. 30. 32 δεξιά. 50. Χάνεται σε 2 αριστερή μείον. Και 2 αριστερή μείον σως μετά. Εκεί, σως. Σε 2 δεξιά. Σε 3 αριστερή συν.
Και 40. 2 δεξιά. Σε 3 αριστερή διαρκείας. Εδώ. Και έχεις 50. Χάνεται σε 2 αριστερή. Σε 3 δεξιά. Και 30. 32 δεξιά μείον. Εδώ. Σε 3 αριστερή συν. Και έχεις 150. Χάνεται σε 3 αριστερή διαρκείας. Φρένα. Φρένα. 50. 2 δεξιά. 3 αριστερή συν. Χάνεται σε 3 αριστερή. Και 100. 3 δεξιά μείον. Στο τέλος μείον. Και έχεις 50. Χάνεται σε 3 δεξιά. 30. 3 δεξιά. 80. Χάνεται σε 3 δεξιά. Πηδάει. Εδώ. 3 αριστερή. Χάνεται σε 3 αριστερή μείον. Χάνεται σε 3 δεξιά. 2 αριστερή. Και 2 δεξιά. Το νου σου. Και 100. Χάνεται σε 3 δεξιά μείον. Διαρκείας. 2 αριστερή. Χάνεται σε 3 δεξιά συν. Και έχεις 100. Χάνεται σε 2 αριστερή. 2 αριστερή. Και 40. 3 δεξιά. Χάνεται σε 3 αριστερή μείον. Και 2 αριστερή μείον. Διαρκεία. Στενό. Εδώ. Οπ. Κάτω. Νου σου. Τα άλματα ρε Λακό. Τα άλματα θέλω να βρω. Πήγαινα 3 αριστερή μετά. Ναι. Πάμε. Τέλος. Κάτσε τα όργανα θερμοκρασίες. Λίγο το παράθυρο. Έλα, εντάξει, δεν Όπα. αυτό. Κλείστε. Τι ρε.